Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, χαίρετε. Απόψε είναι Κυριακή, 9 Ιουλίου του 2023. Έχουμε πολύ σημαντικά πράγματα και απόψε. Απλά πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή να πω, να εκφράσω, ντρέπομαι να το πω κιόλας, να εκφράσω ιδιαίτερες ευχαριστίες στον κύριο Μάκη Π 1428, ο οποίος μας έκανε μια δωρεά $200. Δεν ξέρω τον άνθρωπο, δεν τον γνωρίζω, ούτε ξέρω που μένει. Θέλω να τον ευχαριστήσω δημόσια, και τον Bright Snowflake One, ο οποίος μας έκανε και αυτός μια δωρεή, τώρα δεν ξέρω, $10-20, δεν θυμάμαι τώρα πόσο. Σας ευχαριστώ για τη βοήθεια που κάνετε. Απλά να πω ότι κάποια στιγμή την προτροπή φίλων σκεφτόμαστε να κάνουμε μια καμπάνια, γιατί στόχος μας είναι να κάνουμε να αποκτήσουμε ένα στούντιο. Και σε αυτό το στούντιο θα αναβαθμιστεί πολύ η εκπομπή και δεν θα περιορίζεται μόνο στον ομιλούντα, θα έχουμε και άλλους προσκεκλημένους, γιατί θα έχει και προσωπικό για να λειτουργήσει. Στόχος είναι να έχουμε και μια μεγάλη οθόνη, να δείχνουμε εκεί τα γεγονότα, τα γεωπολιτικά, μια εικόνα 1000 λέξεις, θα βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Εν πάση περιπτώσει, προς στιγμήν ευχαριστούμε τον Μάκη, όπως είπαμε, Μάκης Π 1428 και τον Bright Snowflake One για την βοήθειά τους. Λοιπόν, πριν πάμε στο πρώτο θέμα, ήθελα να πω ότι είχαμε ορισμένες αντιδράσεις και από σχολιαστές και από άλλους φίλους τηλεφωνικά. Αυτό που έγινε στο Λαύριο είναι μία ανέντιμη πράξη, ενώ άλλα είχαν συμφωνήσει με τους ανθρώπους. Για άλλη μια φορά αυτό το κράτος αποδεικνύεται ένα κράτος απατεώνας, δηλαδή το ίδιο είχαν συμφωνήσει με τον Οτζαλάν και τελικά κατέληξε στη φυλακή της Τουρκίας, και τώρα υπάκουσαν σε εντολή των Τούρκων. Δηλαδή αυτό ξέρετε τι σημαίνει φέση. Σαν να τους φόρεσε φέση ο Ερντογάν, ο Φεντάν και ο Σοηλού. Γιατί από ό,τι ακούω, ο Σοηλού ήταν αυτός ο οποίος είχε θέσει επιτακτικά το θέμα και εκεί έγινε η συμφωνία. Αυτή η πράξη, κύριε Μητσοτάκη και κύριε Μηταράκη, θα σας ακολουθεί, επαναλαμβάνω, μην νιώθετε παντοδύναμοι. Υπάρχουν κυβερνήσεις που κατέρευσαν μπροστά στην οργή του κόσμου. Σκεφτείτε το στίγμα που κουβαλάει μέχρι σήμερα. Έφυγε ο Πάγκαλος, τον κατηγορούσαν σαν τον υπεύθυνο για την υπόθεση Οτσαλάν. Ο Τσιμίτης ή ο Οτσαλάν τα κουβαλάει ακόμα στην πλάτη του, και εσείς αυτό που κάνατε, αυτή την ανέντιμη πράξη, να ξυπνήσετε παιδιά 2 και 3 ετών, οικογένειες προσφύγων, προσέξτε, προσφύγων, κατοχυρωμένων προσφύγων, να τους ξυπνήσετε μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα, να τους μεταφέρετε μέσα στους Αφγανούς και στους Πακιστανούς, εκεί που οι άνθρωποι φοβούνται για τη ζωή τους και τα παιδιά τους, δέχονται πίεση και bullying από αυτούς, να τους μεταφέρετε εκεί, ενώ τους είχατε πει άλλα. Είναι ντροπή, δεν θα σταματήσει αυτή η ιστορία εδώ, και το ξαναλέω, μην νιώθετε παντοδύναμοι. Το ξαναείπα, μπήκατε στο κουλουάρ, έτσι λέγαμε όταν κάναμε αθλητισμό, μπήκατε στο κουλουάρ και τα άλογα ήταν κουτσά τα υπόλοιπα. Γι' αυτό είναι αυτή η απόσταση. Κάποια στιγμή μπορεί να ξεπεταχθεί ένα άλογο που δεν είναι κουτσό, και τότε θα φάτε τη σκόνη του και θα σας κυνηγάει η κατακραυγή της ιστορίας με αυτή την αθλιότητα που κάνατε. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο μας θέμα. Το πρώτο μας θέμα έχει να κάνει με τον Μαύρο Ιούλη της Κύπρου. Ξέρετε, ο Ιούλιος για την Κύπρο δεν είναι μαύρος μόνο λόγω της εισβολής του 1974. Είναι μαύρος και λόγω αυτών που συνέβησαν το 1821, και αυτό αποτελεί ειδικό αφιέρωμα. Το αφιερώνουμε ειδικά σε αυτούς που αμφισβητούν την ελληνικότητα, αλλά και τη συνεισφορά των Ελλήνων της Κύπρου στους εθνικούς αγώνες. Προσέξτε λοιπόν. Η 9η Ιουλίου είναι σημαντικός σταθμός και αποτελεί φάρο αντίστασης του κυπριακού ελληνισμού έναντι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι αγωνιστές του 1821 αγωνίζονταν και θυσιάζονταν με πίστη στο Θεό για να αποτινάξουν τον Οθωμανικό ζυγό από την ελληνική επικράτεια. Μέλη της φιλικής εταιρείας πλησίασαν τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου Κυπριανό
και άλλους κληρικούς με σκοπό να οργανώσουν επανάσταση στην Κύπρο. Επιθυμία τους ήταν να έχουν σύμμαχο τον Κυπριανό για να ξεσηκωθεί μαζί του και όλο το νησί. Αυτό ήταν αδύνατο να επιτευχθεί όμως και ως άνθρωπος με σοφία και σύνεση δεν το αποδέχθηκε. Τους εξήγησε ότι τη συγκεκριμένη στιγμή η Κύπρος δεν μπορούσε να αποδεχθεί μια τέτοια επανάσταση. Αυτό που τους υποσχέθηκε όμως ήταν οικονομική βοήθεια, κάτι το οποίο και έπραξε. Το 1820 διορίζεται από την Υψηλή Πύλη ως διοικητής Κύπρου ο Κιουτσούκ Μεχμέτ, ο οποίος έτρεφε μίσος εναντίον των χριστιανών. Διακαής του πόθος ήταν να πείσει την Υψηλή Πύλη ότι στην Κύπρο τα πράγματα ήταν επικίνδυνα, κάτι για το οποίο δεν είχε πιστεί η Υψηλή Πύλη, γιατί πίστευε ότι οι Έλληνες της Κύπρου ότι είναι πιστοί στην Υψηλή Πύλη. Όμως το 1821 άρχισαν να μοιράζονται στο λαό φυλάδια για την επανάσταση των Ελλήνων έναντι των Τούρκων και αυτό έγινε αιτία να πιστεί η πύλη ότι και στην Κύπρο άρχισαν να γίνονται επικίνδυνα τα πράγματα για αυτόν και αυτό το καλλιεργούσε ο Κιουτσούκ Μεχμέτ από την ημέρα που είχε αναλάβει γενικός διοικητής της Κύπρου και προσπαθούσε να πει στην Υψηλή Πύλη κοίταξε είναι επικίνδυνοι οι γιαούριδες. Έτσι στις 9 Ιουλίου 1821, ημέρα Σάββατο, ο Τούρκος διοικητής της Κύπρου Κιουτσούκ Μεχμέτ, αφού πήρε την έγκριση από την Υψηλή Πύλη, αποφάσισε να απαγχωνίσει 486 επιφανείς προσωπικότητες της Κύπρου, μητροπολίτες, ηγουμένους, ιερομόναχους, δασκάλους, τους οποίους θεωρούσε κίνδυνος για την ασφάλεια του νησιού, για την Οθωμανική ασφάλεια. Το ξαναλέω, 486 επιφανείς προσωπικότητες, μητροπολίτες, ηγούμενοι μοναστηριών, ιερομόναχοι, δάσκαλοι, όλοι αυτοί ήταν που κρατούσαν ζωντανή τη φλόγα του ελληνισμού στο νησί. Αυτό το τονίζουμε για εκείνους που αμφισβητούν τη συνεισφορά, όχι μόνο της Κύπρου γενικώς, αλλά και της Εκκλησίας στους εθνικούς αγώνες. Εκτέλεσαν τότε τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου Κυπριανό και άλλους 3 μητροπολίτες, τον Μητροπολίτη Πάφο Χρύσανθο, τον Μητροπολίτη Κητίο, ο Μητροπολίτης Κητίο είναι ο Λάρνακος, Μελέτιο και Κυρηνίας Λαβρέντιο. Θυσιάστηκαν στο βωμό της μεταβάσεως από τον Μεσαίωνα προς τους νέους χρόνους. Η βάναυση και άθλια αυτή πράξη έλαβε χώρα εντός των τυχών της Λευκωσίας και κλεισμένων των θερών. Η πλατεία πρώτου Σεραγείου μετετράπη εις αληθές μακελιών και το αίμα αυθόνος έρευσεν εις τας αγιάς της πρωτευούσης. Αυτό αναφέρεται σε έγγραφο Κύπρης 350. Να πούμε ότι εκτός από τους κληρικούς εκτέλεσαν και λαϊκούς, αρκετούς λαϊκούς, η σφαγή των ανθρώπων κράτησε όχι πιο λίγο από 30 μέρες. Να πούμε και κάτι που είναι και άγριο, οι Τούρκοι τεμάχιζαν τα πτώματα σε κομμάτια, σε τεμάχια και τα πετούσαν έξω από την πόλη της Λευκωσίας. Λοιπόν, αυτή είναι η μαύρη μέρα, η 9η Ιουλίου του 1821 είναι η μαύρη μέρα για τον ελληνισμό της Κύπρου και αν πάτε στην εκκλησία, στην Μητρόπολη της Λευκωσίας, ακριβώς από πίσω δεσπόζει ο Δριάντας του απαγχωνιστέντος Κυπριανού και υπάρχουν και σχετικά μνημεία για τους υπόλοιπους απαγχωνιστέντες. Λοιπόν, αυτά για την Κύπρο. Να περάσουμε, κάναμε το καθήκον μας απέναντι στην ιστορία της Κύπρου, να περάσουμε τώρα στην αντεπίθεση, γιατί εκεί πραγματικά γίνονται σημαντικά πράγματα και αναφέρομαι κυρίως στην απόφαση των ΗΠΑ να χορηγήσουν στην Κύπρο, να χορηγήσουν βόμβες διασποράς. Απλά να πούμε ότι πέρυσι τέτοιον καιρό η κυρία Ψάκη, εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, απαντώντας σε ερώτηση για βόμβες διασποράς που πιθανόν να χρησιμοποιούσαν οι Ρώσοι στην Ουκρανία, είπε δεν έχουμε σαφείς πληροφορίες αν χρησιμοποιούν βόμβες διασποράς, πάντως εάν χρησιμοποιούν βόμβες διασποράς αυτό είναι ένα έγκλημα πολέμου. Είναι ένα έγκλημα πολέμου όταν το κάνουν άλλοι. Όταν το κάνουμε εμείς απλά είναι
Κυριακή. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η Ουκρανία ζητάει χρόνο από τις ΗΠΑ για την αντεπίθεση. Η Ουκρανία προσπαθεί να πείσει τη ΣΥΠΑ ότι χρειάζεται περισσότερος χρόνος για να ξεκινήσει η κύρια φάση της αντεπίθεσης. Τις σχετικές διαπραγματεύσεις διεξάγει ο επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου της Ουκρανίας, Αντρέι Γέρμακ. Το Κίεβο προσπαθεί να πείσει τις ΗΠΑ ότι η Ουκρανία χρειάζεται πολύ περισσότερο χρόνο για να πραγματοποιήσει μια ολοκληρωμένη, πετυχημένη αντεπίθεση. Η Ουάσιγκτον συνεχίζει να ασκεί πίεση στο Κίεβο, απαιτώντας αποτελέσματα. Αυτά αναφέρονται σε έκθεση του Military Review και επικαλούν οι συντάκτες της έκθεσης ουκρανικές πηγές, όπως και το γραφείο του Ζελένσκι. Η Ουκρανία ιτήθηκε λόγω της αμυντικής γραμμής Σουροβίκιν. Η Ουκρανία δεν μπόρεσε να πετύχει σημαντική επιτυχία κατά τη διάρκεια της αντεπίθεσης λόγω του πείσματος του ρωσικού στρατού και μιας αποτελεσματικής γραμμής άμυνας. Οι Times έγραψαν σχετικά αποκαλώντας τη ρωσική γραμμή άμυνας τη γραμμή του στρατηγού Σεργέη Σουροβίκιν. Έγραψαν σχετικά με την αντεπίθεση. Η λεγόμενη γραμμή Σουροβίκιν είναι μια τεράστια σειρά από χαρακόμματα, ναρκοπαίδια, σειρματοπλέγματα, αντιαρματικές παγίδες και θέσεις βολής που έχουν σχεδιαστεί για να επιβραδύνουν κάθε επίθεση της Ουκρανίας και να τη μετατρέψουν σε πολύ νεκρές μάχες που στη συνέχεια, αφού δίνουν χώρο, λέει, τους καταστρέφουν με πυρά πυροβολικού. Κατά τη διάρκεια της αντεπίθεσης η Ουκρανία έσπασε την εξωτερική γραμμή άμυνας μόνο σε ορισμένους τομείς του μετώπου, χωρίς να εμπλακεί σε μάχη με την κύρια δύναμη άμυνας. Ωστόσο η Ουκρανία έχει ήδη χάσει πολλά άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα που τις έχουν προμηθεύσει οι δυτικές χώρες. Η Καμπότζη, σε σχέση με τα βλήματα, με τις βόμβες διασποράς, η Καμπότζη προέτρεψε το Κίεβο να μην κάνει τους Ουκρανούς θύματα βομβών διασποράς. Ο πρωθυπουργός της Καμπότζης, Χουν Σεν, έγραψε στο Twitter ότι η χώρα του αντιμετώπιζε τον απόϊχο του βομβαρδισμού της χώρας με τέτοια πυρομαχικά από τη ΣΥΠΑ στις αρχές της δεκαετίας του 70 για περισσότερο από μισό αιώνα. Γράφει λοιπόν ο πρωθυπουργός της Καμπότζης. Πέρασε μισός αιώνας. Τότε απλά δεν υπήρχε κανένα μέσο για να καθαρίσω τις περιοχές που είχαν πέσει οι βόμβες διασποράς. Λυπηθείτε τον Ουκρανικό λαό. Απευθύνω έκκληση στις ΗΠΑ που είναι προμηθευτής τέτοιων βομβών στην Ουκρανία και έκκληση και στην Ουκρανία που είναι ο παραλήπτης αυτών των βομβών να μην χρησιμοποιήσουν αυτά τα πυρομαχικά στον πόλεμο, γιατί τα πραγματικά θύματα θα είναι οι άοπλοι πολίτες Ουκρανοί, είπε ο πρωθυπουργός της Καμπότζης που είναι θύμα αυτής της ιστορίας. Πρώην αντιστράτηγος του στρατού των ΗΠΑ, Μαρκ Χέρτλινγκ. Τα πυρομαχικά διασποράς που σκοπεύει να στείλει η Ουάσιγκτον στο Κίεβο δεν θα βοηθήσουν τις ένοπλες δυνάμεις να αντιμετωπίσουν τα εμπόδια κατά την προέλασή τους στην αντεπίθεση. Οι βόμβες διασποράς δεν μπορούν να εκκαθαρίσουν ναρκοπαίδια και είναι αναποτελεσματικές στην αντιμετώπιση των χαρακομμάτων. Δηλαδή κάποιος που είναι μέσα στο χαράκωμα δεν πλήττεται από τις βόμβες διασποράς. Αυτές αφορούν ανοιχτό πεδίο. Επιπλέον μπορεί να είναι επικίνδυνα για τους ίδιους στρατιώτες τους Ουκρανούς, οι οποίοι θα πρέπει να μετακινηθούν μέσω μιας περιοχής στην οποία είναι διασκορπισμένα τα βομβίδια από τις βόμβες διασποράς. Αντιστράτηγος του στρατού των ΗΠΑ, έτσι. Ο Ζελένσκι θα πρέπει να ανταλλάξει γη με ειρήνη. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, Βλαντιμίρ Ζελένσκι, μπορεί να αναγκαστεί να διαπραγματευτεί και ακόμη και να ανταλλάξει εδάφη για την ειρήνη, εάν η τρέχουσα αντεπίθεση δεν του φέρει σημαντική πρόοδο. Και τότε, λέει, μπορεί να τελειώσουν τα όπλα του, θα έχουμε μια νέα χειμερινή ενεργειακή κρίση και η υποστήριξη του δυτικού κόσμου σε αυτές τις περιπτώσεις θα βαίνει μειούμενη. Αυτό πιστεύει ο Σίμον Τίσντέιλ, ο Αμερικανός συντάκτης του Guardian, ο οποίος ισχυρίζεται ότι οι μυστικές άτυπες διαπραγματεύσεις μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας βρίσκονται ήδη σε εξέλιξη. Αυτό να πούμε ότι το έχουμε αναφέρει εμείς. Έχουμε αναφέρει ότι οι ΗΠΑ ανέθεσαν, θα πω την άποψή μου αμέσως μετά γι' αυτό, ανέθεσαν σε υψηλόβαθμους αξιωματούχους, πρώην αξιωματούχους των υπηρεσιών ασφάλειας των ΗΠΑ, την αποστολή να διεξάγουν μυστικές συνομιλίες με τη ρωσική πλευρά, επικεφαλής της οποίας είναι ο Λαυρόφ. Και όταν αποκαλύφθηκε αυτό,
τότε οι Ρώσοι το αρνήθηκαν και ο Λευκός Οίκος εξέδωσε ανακοίνωση και είπε ότι αυτές οι επαφές έγιναν χωρίς την έγκριση του Λευκού Οίκου. Κατά την άποψή μας αυτό σημαίνει το εξής. Πρώτον, ο Λευκός Οίκος ανέθεσε αυτή την αποστολή σε αξιωματούχους να μιλήσουν με τους Ρώσους για να δουν σε ποια κατάσταση βρίσκονται. Αν δηλαδή είναι σε δύσκολη κατάσταση και είναι διατεθειμένοι να κάνουν και υποχωρήσεις για να υπογράψουν μια συμφωνία. Εάν δεν συμβαίνει αυτό, το δεύτερο πιθανό να συμβαίνει είναι κάποιο κύκλοι εξουσίας μέσα από τις ΗΠΑ που θέλουν την ειρήνη να επιδίωξαν αυτές τις συνομιλίες και άλλοι κύκλοι επικράτησαν στο Λευκό Οίκο και στην ουσία τους άδειασαν και είχαμε αυτή την ανακοίνωση. Πάντως το περίεργο αυτής της κατάστασης είναι ότι δέχθηκε ο επικεφαλής της διπλωματίας της Ρωσίας να μιλήσει με ανθρώπους που δεν είναι ισότιμοί του, δηλαδή με πρώην. Αυτό πραγματικά εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Πιθανόν να δείχνει και αδυναμία της Ρωσίας ή μια βούληση της Ρωσίας να τελειώνει με τον πόλεμο. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο θέμα μας. Τρίτο θέμα. Είχαμε η ρωσική πλευρά τώρα. Είχαμε μία επίθεση με Storm Shadow σύμφωνα με ρωσικές πηγές στη γέφυρα της Κριμαίας, αυτή που ανατινάχθηκε με ένα φορτηγό, θυμάστε, και σύμφωνα με δημοσιεύματα ρωσικά έγινε με Storm Shadow, με τα αγγλικά αυτά βλήματα, κατευθυνόμενα βλήματα μεγάλου βελληνικούς. Εκεί λοιπόν λένε οι Ρώσοι ότι τα αναχέτησαν και στη διάρκεια της αναχέτησης κόπηκε η κυκλοφορία για μία ώρα. Είπα χθες και κάποιος από τους φίλους δεν κατάλαβε, να το ξαναπώ, ότι δεν ξέρω με ποιον τρόπο οι Ρώσοι έχουν στα χέρια τους έναν Storm Shadow και εκεί είπαμε ότι ακολουθείται η αντίστροφη μηχανική. Παίρνεις δηλαδή τον πύραυλο, τον αποσυναρμολογείς, βλέπεις από τι ακριβώς αποτελείται, τι ρόλο παίζει το κάθε απάρτιο στην κατεύθυνση του βλήματος στο στόχο και εκεί είτε κατασκευάζεις ένα αντίστοιχο, κλέβεις δηλαδή την τεχνολογία, είτε βρίσκεις τις αδυναμίες πώς θα τον εξουδετερώσεις. Και επειδή ο πύραυλος Storm Shadow είναι η μετονομασία του Scalp που έχουν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, τον οποίο μπορούν να τον εκτοξεύσουν και τα Mirage 2000, δεν λέμε απόρριτες πληροφορίες, είναι και τα Rafale που πήραμε. Εάν αποκτήσουν οι Ρώσοι το μυστικό εξουδετερώσης αυτών των βλημάτων που είναι στρατηγικά βλήματα, η Ελλάδα έχει υπεροχή έναντι της Τουρκίας με αυτά τα βλήματα εδώ και 100 χρόνια. Εάν λοιπόν αυτό το μυστικό το δώσουν οι Ρώσοι στους Τούρκους για να τιμωρήσουν την Ελλάδα, τότε αυτά τα πολύτιμα βλήματα στα οποία στηριζόμαστε δεν θα πάνε στο στόχο τους. Και είπα ότι για να μην συμβούν αυτά έπρεπε η Ελλάδα να είναι πιο προσεκτική στις πολιτικές τους. Αυτό είπα, δεν είπα τίποτα άλλο. Τι δεν καταλαβαίνουμε λοιπόν. Πάμε. Υπάρχει ένα άρθρο του Atlantic Council για την Ανταρσία Πριγκόζιν και που αναφέρει 4 σενάρια για τον Πούτιν για την επόμενη μέρα. Διαβάστε τα, μονομερή είναι τα σενάρια, δεν θεωρώ ότι είναι κάτι σημαντικό, όμως ό,τι γράφεται έχει τη σημασία του, για κάποιο λόγο το έγραψαν. Διαβάστε τα, το σχετικό άρθρο είναι αναρτημένο και στο Infognomon Πολιτικά, νομίζω ότι είναι και στο Forbes. Τώρα, είδα ένα βίντεο ρωσικό που ένα TAF-72 που προμήθευσε ο στρατός της Τσεχίας στην Ουκρανία καιγόταν. Άρα άλλη μια βοήθεια των Δυτικών καίγεται. Έγραψα χθες, είπα χθες ότι η Τσεχία έχει αμυντική βιομηχανία η οποία είναι κληρονομιά της Σοβιετικής Ένωσης και του Συμφώνου της Βαρσοβίας που τότε έδιναν τεχνολογία και σε άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα στη Τσεχία. Μου γράφει λοιπόν ένας φίλος ότι όχι, η Τσεχία είχε τεχνολογία και πριν τον κομμουνισμό. Και μου ανέφερε χαρακτηριστικά τη Σκόντα, είχε βαριά βιομηχανία. Εγώ το δέχομαι, αλλά σε κάθε περίπτωση θεωρώ, επειδή είδα ορισμένα πράγματα, κάποια πράγματα είναι ίδια με αυτά που έχουν οι Ρώσοι, άρα είχε και βαριά βιομηχανία πριν τον κομμουνισμό, την εμπλούτησε, την ενίσχυσε. Διαβάζω πολλά άρθρα για τη Ζαπορίζια, πολλοί δυτικοί ανησυχούν και θεωρούν ότι ακόμα και η τηλεφωνική επικοινωνία του Μακρόν με τον
Ζελένσκι έγινε γι' αυτό. Θεωρούν ότι αυτή η φιλολογία, ότι οι Ουκρανοί κατηγορούν τους Ρώσους ότι κάτι θα κάνουν στη Ζαπορίζια, οι Ρώσοι κατηγορούν τους Ουκρανούς ότι υπάρχει πιθανότητα να γίνει κάτι, και σε περίπτωση που αυτό γίνει από την Ουκρανική πλευρά, γίνονται τα τηλεφωνήματα στον Ζελένσκι να μην γίνει. Για τη Βάγνερ, επειδή έχει διαπιστωθεί, τώρα οι μυστικές υπηρεσίες αυτή τη δουλειά κάνουν, ξέρετε, έχει διαπιστωθεί ότι τα στρατόπεδα που παραχώρησε ο Λουκασένκο στη Βάγνερ και στον Πριγκόζιν είναι άδεια, δεν έχουν λίγο κόσμο μέσα, και υπόθηκε ότι υπάρχει, ότι ο Πριγκόζιν τους έστειλε διακοπές μέχρι τις αρχές Αυγούστου. Αυτό είναι. Πας πολεμάς, χάνεις 10.000 άντρες, τους στέλνεις μετά να κάνουν και μπάνια και μετά τους λες ελάτε ξανά από την 1η Αυγούστου να δούμε τι γίνεται. Πάντως, σήμερα έβαλε εναντίον των ρωσικών μέσων μαζικής ενημέρωσης ο Πριγκόζιν, που δείχνει ότι κάτι γίνεται εκεί. Κάτι επιστρέφει, κάτι τα βρήκαν ξανά. Είναι σε δύσκολη θέση, οπότε δεν είμαι σε θέση να πω τι γίνεται. Πάντως κάτι συμβαίνει με τη Βάγνερ στο εσωτερικό της Ρωσίας. Λοιπόν, δήλωση του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών για την απόφαση των ΗΠΑ να στείλουν βόμβες διασποράς στην Ουκρανία. Αυτή είναι μια άλλη κραγαλαία εκδήλωση της επιθετικής αντιρωσικής πορείας των ΗΠΑ, με στόχο να παρασύρουν τη σύγκρουση στην Ουκρανία και τον πόλεμο στον τελευταίο, μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό, μέχρι να σκοτωθεί και ο τελευταίος Ουκρανός. Αυτή είναι μια χειρονομία απελπισίας και απόδειξη ανικανότητας στο πλαίσιο της αποτυχίας της δημοσιοποιημένης ουκρανικής αντεπίθεσης. Πρόκειται για μια κοινική προσπάθεια να παραταθεί η αγωνία των σημερινών Ουκρανικών αρχών ανεξάρτητα από τις απώλειες των αμάχων. Η Ουάσιγκτον γνωρίζει καλά ότι οι υποσχέσεις σε εισαγωγικά της Ουκρανίας να χρησιμοποιήσει αυτά τα όπλα προσεκτικά και υπεύθυνα είναι άχρηστες, διότι δεν θα το κάνει. Η Ουάσιγκτον θα είναι στην πραγματικότητα συνεργός στη μόλυνση του εδάφους και θα μοιραστεί πλήρως την ευθύνη για όσους έχασαν τη ζωή τους από εκρήξεις τέτοιων βομβών, συμπεριλαμβανομένων και παιδιών και Ρώσων και Ουκρανών. Γιατί τα παιδιά παίζουν στα χόρτα, το βρίσκουν, το πιάνουν και ακροτηριάζονται ή σκοτώνονται. Η διεθνής κοινότητα δεν έχει δικαίωμα να αγνοήσει αυτά τα προφανή γεγονότα και πρέπει να ανταποκριθεί και να τα καταδικάσει. Άλλο ένα θαυματουργό όπλο στο οποίο υπολογίζουν η Ουάσιγκτον και το Κίεβο, χωρίς να σκέφτονται τις σοβαρές συνέπειες. Αυτό το όπλο δεν θα επηρεάσει με κανέναν τρόπο την πορεία της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Ακόμα δεν απάντησε κανένας από τους φίλους γιατί την ονομάζουν ειδική στρατιωτική επιχείρηση και δεν την ονομάζουν πόλεμο. Κάποιος είπε ότι αν είναι πόλεμος, αυτό θα αφορά λέει, όλη την Ρωσική Ομοσπονδία. Μπορεί. Λοιπόν, πάμε τώρα και στην σημερινή ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας σχετικά με την πρόοδο της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Το είπαμε αυτό το παραμύθι τώρα, εγώ δεν το καταλαβαίνω, κανένας δεν μου είπε μία επαρκή εξήγηση. Λέει λοιπόν ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις συνέχισαν τις προσπάθειές τους που ήταν ανεπιτυχείς, λένε οι Ρώσοι, έτσι, στις κατευθύνσεις Νότιο Ντονέτσκ, Κράσνη Λιμάν και Ντονέτσκ. Στην κατεύθυνση Ντονέτσκ η ομάδα δυνάμεων Γιούγκ απέκρουσε επιτυχώς εχθρικές επιθέσεις κοντά σε πόλεις Μπεγκολόροβκα, Ιπιτνόγε, Περβομάισκογε και Σεβερνόγε. Οι περιοχές συγκέντρωσης ανθρώπινου δυναμικού και υλικού των Ουκρανών έχουν εξαλειφθεί κοντά στις πόλεις Κωνσταντίνοφκα, Κρασνόγε, Αυντέευκα και Κρασογκόροβκα. Οι απώλειες του εχθρού ήταν 180 στρατιώτες και ξένοι μισθοφόροι, 4 τεθωρακισμένα οχήματα, 3 μηχανοκίνητα οχήματα, ένα σύστημα πυράβλων πολλαπλών εκτοξευτών Army 70 τσεχικής κατασκευής, ένα οβιδοβόλο και ένα αμερικανικής κατασκευής Mi 109 πυροβόλο. Αποθήκες πυρομαχικών της 53ης και 115ης μηχανοποιημένης ταξιαρχίας έχουν καταστραφεί κοντά στην Καρλόβκα και στο Κραματόρσκ. Στις κατευθύνσεις του Νότιου Ντονέτσκ και του Ζαπορίζια, η ομάδα δυνάμεων Βοστόκ απέκρουσε εχθρικές επιθέσεις κοντά στο Ρομποτίνο, την Νοβοντανίλοφκα και τη Μαλάγια Τοκμάτσκα. Το Τοκμάκ είναι ένας πρώτος στόχος για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις που δρούν στη Ζαπορίζια. Οι περιοχές συγκέντρωσης ανθρώπινου δυναμικού και υλικού της 65ης και 72ης ταξιαρχίας και της 105ης ταξιαρχίας Ουκρανικής Εδαφικής Άμυνας έχουν χτυπηθεί σε διάφορες περιοχές εκεί στη Ζαπορίζια.
Πάλι λέει για απώλειες του εχθρού, να μην τα λέμε όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει και στη Χερσόνα κατέριψαν, έχουμε κι άλλα, δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα αυτά. Στη Χερσόνα λένε οι Ρώσοι ότι κατέριψαν ένα Σουχόι 27, είναι αεροσκάφος το οποίο χρησιμοποιείται κυρίως από τις ναυτικές δυνάμεις και στη Ρωσία και στην Ουκρανία. Καταρρίφθηκε, λέει, στη Χερσόνα από την ρωσική αεράμινα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι η επίσκεψη της Γελέν στην Κίνα. Είπαμε, θα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει και θα αναφερθούμε στο θέμα. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε η επίσκεψή της, φεύγοντας μίλησε στους δημοσιογράφους. Αν και είναι λίγο μακροσκελές, έχει σημασία να δούμε τι είπε. Είναι πολύ σημαντικό το ζήτημα, θεωρώ. Λοιπόν, η Αμερικανίδα Υπουργός Οικονομικών έκρινε σήμερα ότι οι συνομιλίες που είχε στο Πεκίνο με ανώτερους αξιωματούχους της κινεζικής κυβέρνησης επέτρεψαν να σημειωθεί πρόοδος στη σχέση των ΗΠΑ και της Κίνας, οι οποίες έχουν πλέον, όπως το βλέπει, πιο στέρεες βάσεις οι σχέσεις των δύο χωρών. Γενικά θεωρώ ότι οι διμερείς συναντήσεις μου, που διήρκησαν συνολικά κάπου 10 ώρες σε 2 ημέρες, αποτέλεσαν βήμα μπροστά στις προσπάθειές μας να θεμελιώσουμε τις σχέσεις ανάμεσα στις ΗΠΑ και στην Κίνα σε πιο στέρεες βάσεις. Οι δύο χώρες έχουν την υποχρέωση να διαχειρίζονται τις σχέσεις τους με υπεύθυνο τρόπο. Οι κυβερνήσεις των ΗΠΑ και της Κίνας έχουν την υποχρέωση να διαχειρίζονται τις σχέσεις τους με υπεύθυνο τρόπο παρά τις μεγάλες διαφωνίες που υπάρχουν ανάμεσά τους, επανέλαβε η κυρία Γελέν, ολοκληρώνοντας την τετραήμερη επίσκεψή της. Τα δύο έθνη έχουν την υποχρέωση να διαχειρίζονται αυτή τη σχέση με υπεύθυνο τρόπο, να βρουν τρόπο να συμβιώσουν και να μοιραστούν την παγκόσμια ευημερία, είπε η Γελέν, υπογραμμίζοντας τη ζωτική συμμαχία που έχουν οι επαφές υψηλού επίπεδου μεταξύ των δύο χωρών. Θεωρούμε ότι ο κόσμος είναι αρκετά μεγάλος ώστε και οι δύο χώρες να μπορέσουν να ευημερήσουν, δηλαδή να μοιραστούμε τον παγκόσμιο πλούτο, είπε στην ουσία. Μολονότι δεν ανακοινώθηκε καμία μεγάλη πρόοδος ή συμφωνία, το επίσημο κινέζικο πρακτορείο ειδήσεων Νέα Κίνα σημείωσε ότι η συνάντηση που είχαν χθες Σάββατο η κυρία Γελέν και ο Κινέζος Πρωθυπουργός Χε Λιφέγκ επέτρεψε τα μέρη να συμφωνήσουν στην ενίσχυση της επικοινωνίας και της συνεργασίας για την αντιμετώπιση παγκοσμίων προκλήσεων. Οι αμερικανικοί εμπορικοί περιορισμοί δεν έχουν σκοπό να εξασφαλίσουν οικονομικό πλεονέκτημα για τις ΗΠΑ, είπε η Γελέν. Οι ΗΠΑ θα συνεχίσουν τις στοχευμένες ενέργειες που έχουν σκοπό την προστασία της εθνικής τους ασφάλειας. Πάντως, οι εμπορικοί περιορισμοί τους στην Κίνα δεν έχουν σκοπό την εξασφάλιση οικονομικού πλεονεκτήματος, δήλωσε σήμερα η Αμερικανίδα Υπουργός Οικονομικών Γελέν, ολοκληρώνοντας την επίσκεψη στο Πεκίνο. Είναι σημαντικό να σημειώσουμε ότι οι ενέργειές μας έχουν κίνητρο ανησυχίες εθνικής ασφάλειας και όχι οικονομικό. Δεν τις χρησιμοποιούμε για να αποκτήσουμε οικονομικό πλεονέκτημα έναντι της Κίνας, είπε η Γελέν. Η Αμερικανίδα Υπουργός Οικονομικών πάντως αναγνώρισε στη συνέντευξή της ότι υπάρχουν μεγάλες διαφωνίες ανάμεσα στις δύο κυβερνήσεις, αν και διαβεβαίωσε ότι οι συνομιλίες που είχε στο Πεκίνο ήταν άμεσες, ουσιαστικές και παραγωγικές. Ανάμεσα στα βασικά σημεία τριβής είναι τα μικροτσίπ, μετά την επιβολή τους τελευταίους μήνες περιορισμών στον εφοδιασμό κινεζικών εταιριών με αμερικανική τεχνολογία. Η Κίνα, που θέλει να αποκτήσει αυτονομία στο συγκεκριμένο πεδίο, καταγγέλει ότι τα μέτρα των ΗΠΑ έχουν στόχο να εμποδίσουν την ανάπτυξή τους και να διατηρήσουν την αμερικανική τεχνολογική υπεροχή. Οι ΗΠΑ θα συνεχίσουν τις στοχευμένες ενέργειες που έχουν σκοπό την προστασία της εθνικής τους ασφάλειας, είπε η Γελέν. Διαβεβαίωσε ταυτόχρονα ότι είναι σημαντικό να σημειώσουμε πως οι ενέργειές μας έχουν κίνητρο ανησυχίας εθνικής ασφάλειας. Εξέφρασε επίσης τις σοβαρές ανησυχίες της Ουάσιγκτον για τις αθέμητες εμπορικές πρακτικές του Πεκίνου. Με τον όρο αυτό, οι ΗΠΑ αναφέρονται στα εμπόδια που εγείρονται όσον αφορά την είσοδο ξένων εταιριών στην κινεζική αγορά και σε προβλήματα που συνδέονται με την προστασία της πνευματικής ιδιοκτησίας. Εξέφρασα επίσης τις ανησυχίες μου όσον αφορά την πρόσφατη αναζωπήρωση των εξαναγκαστικών μέτρων σε βάρος αμερικανικών εταιριών, είπε η κυρία Γελέν, αναφερόμενες στις έρευνες που έβαλαν στο στόχαστρο επιχειρήσεις λογιστικού ελέγχου στην Κίνα. Αν και η Γελέν προσπάθησε να φανεί αισιόδοξη, η αναγγελία οποιασδήποτε απτής προόδου και οποιοδήποτε μείζωνος αποτελέσματος πιθανόν θα προτιμηθεί να γίνει από τους ηγέτες των δύο χωρών. Το Τζο Μπάιντεν και το Σι Τζίνπινγκ, επισήμανε η Γιουν Σουν, διευθύντρια του προγράμματος του Ινστιτούτου Μελετών Stimson Center από την Κίνα. Ωστόσο, η ίδια υπογράμμισε ότι
οι δύο χώρες δεν είχαν αυτό το επίπεδο επικοινωνίας διαβουλεύσεων εδώ και χρόνια. Εν πάση περιπτώσει έχουμε και άλλα, φτάνουν, αυτά είναι σε γενικές γραμμές που μας ενδιαφέρουν. Τι μένει από την επίσκεψη? Ότι στην ουσία θίγονται συμφέροντα αμερικανικών πολυεθνικών εταιριών από τα μέτρα που παίρνει η Κίνα, τα παίρνει φυσικά στη λογική της αμοιβαιότητας. Πήγε εκεί λοιπόν για να προστατέψει τα συμφέροντα των αμερικανικών εταιριών, γι' αυτό δικαιολογείται και λέει εντάξει, εσείς παίρνετε μέτρα για οικονομικούς λόγους, τα δικά μας μέτρα είναι για λόγους εθνικής ασφάλειας. Εν πάση περιπτώσει, να κρατήσουμε το εξής, ότι κάτι μεγάλο στη σχέση των δύο χωρών για τα οικονομικά ζητήματα θα το δούμε όταν συναντηθεί ο Biden με τον Xi Jinping. Αυτό βγαίνει, γι' αυτό ο Blinken ακολούθησε η Γελέν, στρώνουν το δρόμο για τους δύο ηγέτες των μεγάλων χωρών να συναντηθούν και να τα βρουν. Ένα θέμα σημαντικό, αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα, η πορεία των σχέσεων των ΗΠΑ και της Κίνας. Αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα. Διότι μπορεί τώρα να υπάρχει η Ουκρανία που εμπλέκεται και είναι μπροστινός στη σύγκρουση με τη Ρωσία, στη σύγκρουση με την Κίνα δεν θα υπάρχει κάτι τέτοιο. Η Ταϊβάν των 10 εκατομμυρίων κατοίκων δεν μπορεί να παίξει ένα τέτοιο ρόλο. Θα είναι σύγκρουση απευθείας Ρωσίας-Κίνας και τότε καταλαβαίνετε ότι είναι παγκόσμιος πόλεμος. Σας θυμίζω το προχθεσινό σενάριο Ζ. Δεν βγήκε στην τύχη πριν προσγειωθεί η Γελέν σενάριο Ζ που λέει πυρηνικός πόλεμος, θα μεταφέρουμε τον πόλεμο μέσα στο έδαφος της Αμερικής και θα υπάρχουν δισεκατομμύρια νεκροί. Έτσι. Γι' αυτό λέω αφορά όλη την ανθρωπότητα. Πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι BRICS. Προσέξτε τώρα τι λέει ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Ρασούλ Μουσαβί για τους BRICS και για το ενιαίο νόμισμα. Η εμφάνιση ενός ενιαίου νομίσματος των BRICS που θα υποστηρίζεται από χρυσό, το οποίο μπορεί να υποστηριχθεί από 41 μεγάλες και ισχυρές οικονομίες, θα αποδυναμώσει το δολάριο και το ευρώ και θα ωφελήσει χώρες όπως το Ιράν, δήλωσε ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Ρασούλ Μουσαβί, ο οποίος διατελεί επίσης Γενικός Διευθυντής για τη Δυτική Ασία στο Υπουργείο Εξωτερικών του Ιράν. Όπως αναφέρει το ΙΡΝΑ, το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο Μουσαβί, σχολιάζοντας τις αναφορές για τη δημιουργία ενός ενιαίου νομίσματος των BRICS, είπε «Συντελείται μεγάλος μετασχηματισμός στην παγκόσμια οικονομία. Η εμφάνιση ενός νομίσματος που υποστηρίζεται από χρυσό των χωρών που θα συμμετέχουν σε αυτό τον BRICS θα ωφελήσει χώρες όπως το Ιράν, οι οποίες χώρες έχουν τεράστια αποθέματα χρυσού. Άρα, όσο μεγαλύτερα αποθέματα χρυσού έχεις, τόσο μεγαλύτερη πρόσβαση και μονάδες αυτού του νέου νομίσματος θα έχεις. Γι' αυτό η Ρωσία τα τελευταία 10 χρόνια είναι ίσως ο μεγαλύτερος αγοραστής χρυσού στον κόσμο. Θα δώσει αντίκρισμα το χρυσό και θα εξασφαλίσει πρόσβαση σε αυτό το νόμισμα. Τώρα, σχετικό είναι, πιο πολύ σχετικό με την τεχνολογία που και αφορά την Κίνα και τη Ρωσία. Το επόμενο, προσέξτε. Το Πεντάγωνο λαμβάνει μέτρα για να εμποδίσει κινεζικές και ρωσικές εταιρείες ή εκπαιδευτικά ιδρύματα να αποκτήσουν μυστικά τεχνολογία στον ΗΠΑ μέσω του ακαδημαϊκού χώρου. Αναφέρεται σε σημείωμα του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ. Το σημείωμα απαριθμεί περισσότερα από 80 κινεζικά και ρωσικά ακαδημαϊκά, επιστημονικά, μηχανικής και πολιτιστικά ιδρύματα που έχουν συμμετάσχει σε προβληματικές δραστηριότητες με στόχο να αποκτήσουν πρόσβαση, μη θεμιτή πρόσβαση σε διαβαθμισμένη έρευνα των ΗΠΑ ή να επηρεάσουν καθηγητές ή φοιτητές. 80 λοιπόν οργανισμοί, είτε είναι πανεπιστήμια, είτε είναι Ινστιτούτα, είτε είναι εταιρείες που έχουν πλησιάσει εκπαιδευτικά ιδρύματα στις ΗΠΑ, στα οποία αυτά εκπαιδευτικά ιδρύματα, καθηγητές ή φοιτητές, γίνεται η έρευνα σε θέματα υψηλής τεχνολογίας και μέσω του ακαδημαϊκού χώρου εντόπισαν μη θεμιτές ενέργειες για να πάρουν την τεχνολογία και να τη μεταφέρουν στη Ρωσία και στην Κίνα. Μεγάλο θέμα και αυτό, το είδαμε και αυτό και πάμε
στο επόμενο θέμα. Θυμάστε προχθές τι είπαμε? Ποιος είπαμε ότι έχει θράσος χιλίων πυθίκων? Ο Ερντογάν, ο οποίος για να εκδικηθεί τον Μακρόν για τη στρατηγική σχέση που αναπτύσσει με την Ελλάδα και την πολύ καλή σχέση με την Κύπρο, αλλά και για τη βοήθεια που δίνει ο Μακρόν στους Κούρδους και στο Βόρειο Ιράκ και στη Συρία, τον εκδικήθηκε και στην ουσία έβαλε όλους τους μηχανισμούς να υποστηρίξουν τους διαδηλωτές. Συμμετείχε δηλαδή η Τουρκία ενεργά στην καταστροφή της Γαλλίας, έτσι. Και το είδαμε αυτό και στις δήλωση που έκανε και μας κατηγόρησε τη Γαλλία για ρατσισμό. Προσέξτε τώρα, ο άνθρωπος που συγκυβερνά, επειδή διαβάζω τα κείμενά τους, δεν υπάρχει στην ανθρωπότητα ναζιστικό μόρφωμα σαν τους γκρίζους λύκους. Δεν υπάρχει, οι άνθρωποι δεν είναι καλά. Παρεμπιπτόντως θα σας πω και μία, υπάρχει στην Μικρά Ασία, στην περιοχή της Καρίας αν δεν κάνω λάθος, μια αρχαία πόλη, ελληνική πόλη που λέγεται Σαγαλασσός. Η Σαγαλασσός, δίπλα στην αρχαία πόλη της Σαγαλασσού, καταπληκτικός αρχαιολογικός χώρος, είναι η πόλη Αγλασσούν. Εκεί λοιπόν στην Σαγαλασσό ανέλαβε να κάνει ανασκαφές το Πανεπιστήμιο του Βελγίου, νομίζω, η Αρχαιολογική Σχολή του Βελγίου. Αν δεν κάνω λάθος, πάντως βελγικό πανεπιστήμιο. Και όταν έφτασαν στην Νεκρόπολη, και στους τάφους δηλαδή, είχαν περίπου 70-80 εργαζόμενους από την πόλη Αγλασσούν. Το Αγλασσούν είναι παραφθορά της λέξης Αγαλασσός. Και τους είπαν, παιδιά, θέλετε εθελοντικά να δώσετε DNA, να κάνουμε σύγκριση με τους παλιούς κατοίκους της Αγαλασσού? Υπόψη ότι το Αγλασσούν έχει πάνω από 50%, είχε δεκαετία του 90, πάνω από 50% ήταν γκρίζοι λύκοι, οι οποίοι τι πιστεύουν? Πιστεύουν στην ανωτερότητα του τουρκικού έθνους, κλασική ναζί, και ότι ήρθαν από την Κεντρική Ασία και ότι εμείς είμαστε ανώτεροι και τα λοιπά, ανώτεροι φίλοι, τα κλασικά. Τι πιστεύετε ότι βγήκε στα τεστ DNA? Ότι υπήρχε ομοιότητα σε ποσοστό 95% των σημερινών κατοίκων της Αγλασσούν με τους κατοίκους της αρχαίας Σαγαλασσού. Και αντιλαμβάνεστε τι έγινε εκεί. Αυτοί που πίστευαν ότι ήρθαν από την Κεντρική Ασία αποδείχθηκαν ότι είναι εκτουρκισμένοι και εξισλαμισμένοι κάτοικοι της αρχαίας Σαγαλασσού, συνέχεια των κατοίκων. Αυτά είναι επιστημονικά, υπάρχει σύγγραμμα, το έχω στα χέρια μου. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, ο Ερντογάν, που κυβερνά μια χώρα που είναι η πιο ρατσιστική χώρα του κόσμου. Έχει κάνει 3 γενοκτονίες, δεν δέχεται τίποτα το οποίο είναι μη τουρκικό και μη μουσουλμανικό. Κατηγόρησε τον... Και τι λέει άλλο εκτός από ρατσισμό? Ισλαμοφοβία. Τι κάνανε προχθές στη Σμύρνη, ξέρετε? Στη Σμύρνη σώζονται 2-3 ναοί. Ο ένας που σώζεται, που είναι μέσα στην πόλη και είναι πραγματικά σε καλή κατάσταση, είναι ο ναός του Αγίου Βουκόλου. Ο Άγιος Βουκόλος, Άγιος που μαρτύρησε μέσα στη Σμύρνη. Και ο Άγιος Βουκόλος είναι πολιτιστικό κέντρο, το χρησιμοποιούν για πολιτιστικές εκδηλώσεις και μερικές φορές το δίνουν και στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στη γιορτή του για παράδειγμα, να κάνει θεία λειτουργία. Τι έκαναν λοιπόν εκεί? Έκαναν προχθές δίσκο, το κάνανε. Μέσα γυμνές, ημίγυμνες και τα λοιπά. Και έγινε μια φασαρία εκεί, αντέδρασαν κάποιοι κανονικοί άνθρωποι. Το περίεργο είναι ότι στη Σμύρνη, που δεν υπάρχει Ισλαμικός φανατισμός, ο δήμαρχος δεν έχει καμία σχέση με όλους τους άλλους. Είναι ένας άνθρωπος που κοιτάει προς τα δω. Παρόλα αυτά δεν έδειξαν τον απαιτούμενο σεβασμό σε αυτό το μνημείο και έγινε μια φασαρία. Είχαμε και μια ανακοίνωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και συγγνώμη ζήτησε ο δήμαρχος και είπε ότι ξέρετε, εμείς το έχουμε δώσει σε μια εταιρεία να το διαχειρίζεται, αυτή φέρει την ευθύνη, αλλά εν πάση περιπτώσει πολιτικά λέει αναλαμβάνω την ευθύνη, είπε ο κύριος Σογέρ, ο δήμαρχος της Σμύρνης. Η Ισλαμοφοβία λοιπόν, αυτοί που κατηγορούν εμάς για Ισλαμοφοβία, έκαναν την Αγία Σοφιά ένα κτίσμα που είναι το σύμβολο της
παγκόσμιο σύμβολο της χριστιανοσύνης, το έκανε τζαμί, πηγαίνουν εκεί και κάνουν αυτά που θέλουν να κάνουν. Τόσα ζαμιά έχετε, γιατί δεν κάνετε, γιατί κάνετε στην Αγία Σοφιά. Τώρα λοιπόν έκαναν δίσκο τον Άγιο Βουκόλο και κατηγορούν εμάς για Ισλαμοφοβία. Να σας πω κάτι. Εντάξει, το θράσος χιλίων πυθίκων αποδεικνύεται για άλλη μια φορά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ενώ τα παζάρια έχουν θερμανθεί, είμαστε πλέον τα παζάρια του Ερντογάν προς όλες τις κατευθύνσεις και εμείς θύματα είμαστε. Στο παζάρι αυτό πουλήσαμε τους Κούρδους και στο Λαύριο, έτσι, υποκύψαμε και γίναμε συνένοχοι της πολιτικής του Ερντογάν απέναντι σε έναν λαό που δεν το αναγνωρίζει κανένα δικαίωμα, θέλουν να τους εκτουρκήσουν, να τους εξαφανίσουν, κάνουν εθνοκάθαρση, κάνουν γενοκτονία. Μέρος αυτού του σχεδίου ήταν να κλείσουν και το καταβλισμό των Κούρδων και Έλληνες βρέθηκαν, Έλληνες αξιωματικοί, υπακούοντας σε διαταγές. Καλά, ένας αξιωματικός δεν είπε κάτι, ρε παιδιά, γιατί δεν περιμένουμε να ξημερώσει, γιατί να πάμε 3 η ώρα να ξυπνήσουμε τα παιδιά αυτά δεν έχουν ζωή. Γιατί να θυμούνται σε όλη τους τη ζωή ότι στις 3,5 ώρα Έλληνες αστυνομικοί τους ξύπνησαν για να τους μεταφέρουν στη Μαλακάσα. Εντάξει, εδώ λοιπόν, ενώ το παζάρι έχει ανεβεί και ορισμένοι φόρεσαν ήδη οθωμανικά φέσια, είναι οθωμανικά φέσια στην Ελλάδα, ξέρετε ποιοι, κάποιοι βουλευτές της ΗΠΑ μένουν όρθιοι, δεν λυγίζουν, δεν φοράνε νεοοθωμανικά φέσια και με επιστολή τους στον Biden, στον Blinken, ζητούν να υπάρξει μηχανισμός ο οποίος θα επιβλέπει την χρησιμοποίηση των F-16 σε περίπτωση που αποφασιστεί τελικά να δοθούν στην Τουρκία. Ότι αυτά δεν θα κάνουν υπερπτήσεις και δεν θα παραβιάζουν τον εθνικό εναέριο χώρο της Ελλάδας. Αυτό λοιπόν 6 βουλευτές είναι ελληνικής καταγωγής και όχι μόνο, και έχει σταλεί επιστολή να δούμε τι ρόλο θα παίξει. Εγώ ένα πράγμα έχω να πω. Μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους, αποδεικνύονται ότι έχουν ράχοκοκαλιά, γιατί και αυτοί δέχονται πιέσεις, μην νομίζετε. Στην Αμερική ζουν και εκεί υπάρχουν συμφέροντα. Δισεκατομμύρια είναι τα λεφτά που θα πάρουν οι εταιρείες όπλων. Αυτοί και αυτοί εκλέγονται και αυτοί έχουν ανάγκη, οι βουλευτές εννοώ, από δωρεές και τα λοιπά. Παρόλα αυτά όμως μένουν πιστοί στις υποσχέσεις που έδωσαν στον εαυτό τους και στους ψηφοφόρους τους, ότι δεν πρόκειται να περάσει ο εκβιασμός της Τουρκίας. Στην Ελλάδα τα Ιουσουφάκια εδώ, θα το δείτε μετά, λύγησαν. Αυτοί δεν λύγησαν και μπράβο. Θα επανέλθω σε αυτό μετά από λίγο. Λοιπόν, μία αντιπροσωπεία ανωτάτων αξιωματούχων, Υπουργοί Οικονομικών κτλ. Πηγαίνουν στο Κατάρ για να προετοιμάσουν, να κάνουν συνομιλίες εκεί με τους ομολόγους τους και να προετοιμάσουν την επίσκεψη του Ερντογάν. Ο Ερντογάν μετά τη Σύνοδο Κορυφής, αφού πάει και δουλέψει τους Δυτικούς, θα πάει να δουλέψει μετά και τους Άραβες. Αυτούς που έβριζε και τους έφτινε και τους χαρακτήριζε δούλους της Δύσης, δουλικά, μιλάμε για ευρυτικούς. Οι άνθρωποι αυτοί, εντάξει, είπανε σφουγγάρι, όπως είχε πει ο Σαμαράς. Τα σβήνουν όλα, τον συγχωρούν, πάρε και ποταμό δισεκατομμυρίων. Εν πάση περιπτώσει, μόλις πάει και δουλέψει τους Δυτικούς ο Ερντογάν, ξέρετε τι λέει για μας, έτσι. Τα πιο απαξιωτικά λόγια λέει για τη Δύση. Η Δύση θα σαπίσει, η Δύση θα... Πάει λοιπόν εκεί, δούλευε κανονικό, μετά θα έρθει και θα πάει να δει, θα κάνει περιοδεία στις αραβικές χώρες. Στόχος να εξασφαλίσει δεκάδες, μπορεί και 100 δις πακέτο επενδύσεων, θα δώσει φυσικά κρατικές υπηρεσίες, εννοώ κερδοφόρες, τα ασημικά του τουρκικού κράτους, δεν δίνουν και οι Άραβες έτσι τα λεφτά τους. Εν πάση περιπτώσει θα πάει σε περιοδεία στον αραβικό κόσμο για να εξασφαλίσει. Έχουμε πει ότι τον Σεπτέμβριο, σε 2 μήνες δηλαδή, η τουρκική οικονομία θα χρειαστεί περίπου $200 δισεκατομμύρια για να
μπορέσει να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις που έχει στον δανεισμό. Περιμένει ο Ερντογάν να πάρει είτε από τις εξαγωγές της Τουρκίας είτε από τις συναλλαγματικές ροές από τον τουρισμό, αλλά θέλει πάνω από 100 δισεκατομμύρια, πρέπει να τα εξασφαλίσει φρέσκα λεφτά για να μπορέσει να κυλήσει το χρέος. Αυτό λοιπόν το ταξίδι σχεδιάζει να το κάνει για αυτό το λόγο, και αν μείνει κενό τότε θα ξαναπάει στους δυτικούς που βρίζει για να πάρει τα υπόλοιπα είτε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είτε με άλλο τρόπο να καλύψει τις ανάγκες του τουρκικού κράτους. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι η απόδημη. Ακούστε, έχουμε πει εδώ, θα κάνουμε κριτική, αλλά θα αναδεικνύουμε και τις θετικές ενέργειες της όποιας κυβέρνησης. Είδα λοιπόν ότι μετά από στις προγραμματικές δηλώσεις του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη, ένα από τα θέματα που αναφέρθηκε ήταν η ψήφος των αποδήμων και είπε ότι εμείς θα εξασφαλίσουμε, θα γίνουν διαβουλεύσεις με τα κόμματα αμέσως μετά, από Δευτέρα δηλαδή, ούτως ώστε να συγκεντρωθούν οι 200 ψήφοι που απαιτούνται, τα 2 τρίτα, για να μπορούν να ψηφίζουν όλοι οι απόδημοι που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους. Θεωρώ ότι είναι δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνει ο κ. Μητσοτάκης, αν έχει στα χέρια του χαρτιά, εννοώ έρευνες που λένε ότι αυτοί οι περισσότεροι θα ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία, δεν με νοιάζει. Πολιτικός είναι, κάθε πολιτικός δικαιούται να κάνει αυτό που συμφέρει και το κόμμα του και το έθνος. Αν το κάνει μόνο για το κόμμα, πάλι το δικαιολογείται. Έτσι, να είμαστε καθαροί. Πάντως, το γεγονός ότι οι άνθρωποι που στέκονται όρθιοι, ακόμα και στις πιέσεις της νέας τους πατρίδας, της Αμερικής, ελληνικής καταγωγής, δεύτερης, τρίτης και τέταρτης γενιάς παρακαλώ, και μέσα από τη στάση τους εξυπηρετούν και τα συμφέροντα της Αμερικής και τα συμφέροντα της Ελλάδας. Και αναφέρομαι στην επιστολή των 6 για το μηχανισμό για τα F-16, αποτελεί απόδειξη ότι το εθνικό κέντρο, το ελληνικό κράτος, οφείλει να κρατάει δεσμούς με όλους τους Έλληνες, ανεξαρτήτως του αν είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους ή όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει ας αρχίσουμε από τους εκλογικούς καταλόγους. Αντιλαμβάνομαι, έχω διαβάσει πολλά άρθρα και της άλλης πλευράς που λένε δεν δικαιούται κάποιος που δεν ζει στην Ελλάδα με την ψήφο του να καθορίζει ποιος θα κυβερνά την Ελλάδα και να υφίστανται τα αποτελέσματα της επιλογής ενός ανθρώπου που κατοικεί στην Αργεντινή, να τα υφίστανται οι κάτω που κατοικούν εδώ. Δηλαδή εκείνος ψηφίζει για τους δικούς του λόγους, παίρνει την κυβέρνηση κάποιος, βάζει φορολογία και την πληρώνει κάποιος που κατοικεί στη Λάρισα. Τα καταλαβαίνω αυτά. Και αυτοί στην ουσία κατατείνουν στην άποψη ότι όποιοι κατοικούν στην Ελλάδα αυτοί θα καθορίζουν με την ψήφο τους. Δηλαδή με τη λογική αυτή έχουμε 2-3 εκατομμύρια ξένους, πόσους έχουμε, αυτοί δικαιούνται. Αυτή είναι η λογική. Αφού ζουν εδώ, έχουν αποκτήσει αφημί, φορολογούνται, αυτοί και συνεισφέρουν αλλά και υφίστανται, είναι υποκείμενοι των αποφάσεων της κυβέρνησης, αυτοί πρέπει να αποφασίζουν. Συγγνώμη, εγώ έχω διαφορετική άποψη. Διαβάζω και είπα την άποψη των άλλων, έχει μια λογική. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε εθνική οπτική γωνία στο ζήτημα. Ότι δηλαδή είμαστε 10 εκατομμύρια Έλληνες εδώ, έχουμε τα προβλήματα που έχουμε, εννοώ τα δημογραφικά, υπάρχουν τουλάχιστον 10 εκατομμύρια στο εξωτερικό, πρέπει να βρούμε τρόπους να παραμείνουν οι δεσμοί του εθνικού κέντρου με τους υπόλοιπους Έλληνες του εξωτερικού. Τέταρτης ακόμα και πέμπτης γενιάς. Τους θέλουμε εδώ. Τους θέλουμε να νοιάζονται για την Ελλάδα, θέλουμε τη βοήθειά τους. Απλά να σας πω το εξής, αυτές τις μέρες είναι ένας φίλος που είναι από το Ιλινόι, από 45 χρόνια εκεί. Ήρθε εδώ λοιπόν, παραμένει Έλληνας, 45 χρόνια εκεί, προσέξτε. Παραμένει Έλληνας, παρακολουθεί τα πάντα στην Ελλάδα, ήρθε εδώ και θα αγωνιστεί για την Ελλάδα. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν που
θα φέρει και την περιουσία του εδώ, αυτόν τον άνθρωπο δεν έχουμε δικαίωμα από αυτόν τον άνθρωπο να στερούμε τη δυνατότητα να συμμετέχει στα κοινά της Ελλάδας, έστω και από την Κομμόπολη που βρίσκεται εκεί κοντά στο Σικάγο, τη στιγμή που καίει μέσα του η φλόγα της Ελλάδας και κρατάει ζωντανούς δεσμούς με την Ελλάδα. Τα παιδιά του είναι Ελληνόπουλα, έρχονται εδώ στην Καβάλα εμπροκειμένου. Άρα γιατί αυτούς τους ανθρώπους να τους αποκόψουμε, να μην έχουν δικαίωμα ψήφου? Προσέξτε, από τη στιγμή που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο παρά συγχαρητήρια στην κυβέρνηση, άσχετα με τον λόγο για τον οποίο το κάνει. Μπράβο, είναι μια εθνική συνεισφορά να ξεπεραστούν οι ιδεολειψίες ή ακόμα και απόψεις αυτές τις οποίες δεν συμφωνώ. Σας τις είπα, δεν συμφωνώ. Θέλουμε να ενώσουμε τον ελληνισμό, τον απανταχού ελληνισμό. Μία διαδικασία είναι η ψηφοφορία. Να δούμε και ό,τι άλλο χρειάζεται. Ο ελληνισμός πρέπει να είναι ενωμένος και όταν τον χρειαστούμε να είναι δίπλα στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για το νομοσχέδιο, το περιμένουμε και ελπίζουμε να βρεθούν οι 200 ψήφοι. Πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Εδώ θα στεναχωρηθούμε πάλι. Δεν ξέρω ποιος δουλεύει ποιον. Προγραμματικές δηλώσεις του κυρίου Γεραπετρίτη. Ο σεβασμός του διεθνούς δικαίου και η έμπρακτη διάθεση συνεργασίας και διαλόγου παραμένει η πηξίδα μας στις σχέσεις με την Τουρκία. Σεβασμός διεθνούς δικαίου, έμπρακτη διάθεση συνεργασίας και διαλόγου. Είναι σημαντικό να χτίσουμε πάνω στη σχετική καταλλαγή της τελευταίας περίοδου και προτίθεμαι να εργαστώ στην κατεύθυνση μιας ωφέλιμης για τη χώρα προσέγγισης. Δείτε ακριβώς την ίδια στιγμή τι μας λέει το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας, που το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας δεν είναι ακολούθημα του τουρκικού ΙΠΕΞ, πρωταγωνιστικό ρόλο παίζει. Είμαστε εδώ, λέει. Ό,τι λέμε εμείς, σε αυτό θα υποτάσσονται όλοι, πρόεδρος Δημοκρατίας, Υπουργός Εξωτερικών. Αυτό είναι το ζήτημα, το Υπουργείο Εξωτερικών στην Τουρκία. Προσέξτε. Προσβλέπουμε σε σχέσεις καλής γειτονίας με την Τουρκία και αποσκοπούμε στην επανέναρξη των συνομιλιών, καθώς και στην ανάπτυξη μιας θετικής ατζέντας μέσω των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης και την ενίσχυση της οικονομικής συνεργασίας. Η χώρα μας επιδιώκει την επίλυση στη βάση του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, της μοναδικής διαφοράς μεταξύ των δύο χωρών, που είναι η οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και της υφαλοκρηπίδας, στο πρότυπο ακριβώς των συμφωνιών που έχουμε πράξει με την Ιταλία και την Αίγυπτο και ελπίζουμε σύντομα με την Αλβανία. Καλά, θα μείνεις με το όνειρο. Μισό λεπτό. Με την Ιταλία και με την Αίγυπτο. Δηλαδή με την Αίγυπτο και με την Ιταλία έχουμε μειωμένη επιρροή πάνω στις διαπόντιες νήσους, αλλά με την Αίγυπτο αναγνωρίσαμε 55-45 επίρρεια, εις βάρος μας 45 επίρρεια στην Κρήτη, που αυτό σημαίνει αντίο αός με Κύπρο. Δηλαδή, άρα τι μήνυμα δίνουμε? Όπως δώσαμε στην Ιταλία, όπως δώσαμε στην Αίγυπτο, θα δώσουμε και σε εσάς. Εντάξει, πάμε τώρα. Εκπτώσεις, πότε αρχίζουν οι εκπτώσεις, κύριε Γεραπετρίτη, από Δευτέρα? Πάμε. Η συνεχής μετάθεση στο μέλλον αυτών των ζητημάτων δεν λειτουργεί προς όφελος καμιάς εκ των δύο χωρών. Θα προσεγγίσουμε το διάλογο αυτόν με την αυτοπεποίθηση που μας δίνει η ενισχυμένη διπλωματική μας θέση στο διεθνές περιβάλλον. Η εξέβρεση δίκαιης, βιώσιμης και αμοιβαία αποδεκτής λύσης του Κυπριακού παραμένει κορυφαία εθνική προτεραιότητα της εξωτερικής μας πολιτικής. Σημαντικός στόχος είναι η Κύπρος και ο Κυπριακός λαός, Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι, να απαλλαγούν από τον τουρκικό στρατό κατοχής και το αναχρονιστικό σύστημα εγγυήσεων και των δικαιωμάτων επέμβασης οποιοδήποτε στις κυπριακές υποθέσεις. Σωστό. Αν φύγουν όλα αυτά, δεν θα έχουμε δικαίωμα επέμβαση, δεν θα είμαστε εγγυήτρια δύναμη, ούτε η Τουρκία ούτε η Ελλάδα. Πάντως, να απαλλαγούν από τον τουρκικό στρατό κατοχής και το αναχρονιστικό σύστημα εγγυήσεων και των δικαιωμάτων επέμβασης είναι καταρχάς μια σωστή θέση. Δεν πρόκειται να δεχθούμε τετελεσμένα επί το εδάφος. Η λύση θα εννοεί την αμόχως. Το είδαμε τι κάνατε ως
έκαναν τα τελεσμένα αυτοί και στην νεκρή ζώνη και στην αμόχωστο. Τι δεν πρόκειται να δέχτεις, αφού τα δέχτηκες. Η λύση θα πρέπει να είναι λειτουργική και να δώσει στην επανενωμένη Κυπριακή Δημοκρατία το μέλλον που της αξίζει. Η Κύπρος αποτελεί προτεραιότητα της εθνικής εξωτερικής πολιτικής. Η Ελλάδα δεν πρόκειται να δεχθεί καμία λύση δύο κρατών. Η Ελλάδα υποστηρίζει στεναρά και είναι η εθνική της θέση διζωνική δικοινοτική κυπριακή πολιτεία, η οποία θα στηρίζεται απολύτως στις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ. Καμία απολύτως παρέκκληση από αυτό, είπε ο Γιώργος Γεραπετρίτης. Και απάντησε και στις ερωτήσεις που τέθηκαν από τα κόμματα της αντιπολίτευσης για τις κόκκινες γραμμές. Η κυριαρχία σήμερα βρίσκεται στα 6 ναυτικά μίλια. Η Ελλάδα διατηρεί το αναφέρετο αποκλειστικό και μονομερές δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά της έδρας στα 12 μίλια, όποτε η ίδια το κρίνει σκόπιμο και αναγκαίο. Σωστή θέση, αλλά το πότε του Αγίου δεν ξέρω τι. Είναι σαφέστατη η εξωτερική μας πολιτική και σαφέστατες οι κόκκινες γραμμές μας. Δεν πρόκειται να συζητήσουμε ζητήματα τα οποία αφορούν αποστατικοποίηση των νησιών. Η αποστατικοποίηση ήδη έχει γίνει και θα σας την εξηγήσω σε λίγο. Περιμένετε. Τα ζητήματα αυτά ανάγονται στην κυριαρχία της χώρας και είναι εκτός της οποιασδήποτε συζήτησης και διαπραγμάτευσης. Δεν συζητούμε θέματα τα οποία ανήκουν στην κυριαρχία μας. Θέλω να είμαι εντελώς σαφής, είπε ο Γεραπετρίτης. Για τη συζήτηση για την οποία στο πλαίσιο ενός ειλικρινούς διαλόγου επί τη βάση του διεθνούς δικαίου η κυβέρνηση ελπίζει να ανοίξει με την Τουρκία, ο Γιώργος Γεραπετρίτης υπογράμμισε ότι οι συνθήκες αναθεωρητικές δεν πρόκειται να τεθούν στο τραπέζι και ότι ο αναθεωρητισμός είναι μίαν εκτός από την ελληνική πολιτεία και από την ελληνική εξωτερική πολιτική. Ούτε βέβαια μπορεί να αλλάξουν και δεν θα ήταν δυνατόν νομικά να αλλάξουν συνθήκες επί τη βάση των οποίων στηρίζεται το σημερινό καθεστώς, όπως είναι η Σύμβαση της Λοζάνης και η Σύμβαση του Μοντρέ. Για τη Θράκη είπε: δεν αναγνωρίζουμε σε κανένα ξένο παράγοντα δικαίωμα λόγου για θέματα που αφορούν Έλληνες πολίτες. Για την Αίγυπτο είπε: για εμάς η κρίσιμη θέση τόσο της Αιγύπτου όσο και του Ισραήλ είναι ότι η χώρα μας είναι στρατηγικός εταίρος τόσο για την Αίγυπτο όσο και για το Ισραήλ. Ανεξαρτήτως των όποιων συναντήσεων ή την ανάπτυξη ήπιων διπλωματικών σχέσεων μπορεί να υπάρξουν, παραμένει η Ελλάδα κύριος κομβικός στρατηγικός παίκτης για τις σχέσεις με την Αίγυπτο και το Ισραήλ. Για τη Συμφωνία των Πρεσπών είπε: παρακολουθούμε στενά την εκτέλεση της σύμβασης και θα πράξουμε εκείνο το οποίο επιβάλλει το εθνικό μας συμφέρον. Αντιλαμβανόμαστε βεβαίως ότι δεν είναι δυνατόν με οποιοδήποτε τρόπο με νόμο να τροποποιηθεί μια διεθνή συνθήκη η οποία έχει περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, διότι αυτό αποτελεί πηγή υπέρτερης ισχύως σε σχέση με τους τυπικούς νόμους. Άρα αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα νομικό δικαϊκό δεδομένο και θα το υπηρετήσουμε χωρίς να σταματήσουμε σε οποιαδήποτε στιγμή την εφαρμογή της συνθήκης των Πρεσπών και να ανταποκρινόμαστε με γρήγορα και εθνικά αντανακλαστικά. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Η αποστατικοποίηση στα νησιά έχει ξεκινήσει. Η συνθήκη της Λοζάνης αναφέρει, λέει κάποιος, την υποόρους στρατιωτικοποίηση των νησιών του Βορείου Αιγαίου. Όχι αποστατικοποιημένα, είπε θα είναι υποόρους στρατιωτικοποιημένα. Και ταυτόχρονα προβλέπει να μην υπερίπτανται τα τουρκικά αεροσκάφη των νησιών αυτών. Κατά πάσα πιθανότητα, το ότι οι Τούρκοι σταμάτησαν να πετάνε πάνω από τα νησιά έχει να κάνει με δύο λόγους πιθανούς. Ο πρώτος είναι για να πούν στο Μενέντες: ορίστε, δεν πετάνε, δώστα, γιατί βάζεις βέτο. Ήρθαν φυσικά οι βουλευτές και είπαν: εντάξει, δεν πετάνε, μηχανισμός, αν πετάνε να τα σταματάμε, ή ξέρω εγώ. Το δεύτερο είναι το εξής: δεν πετάνε και τα ελληνικά αεροσκάφη. Αυτό δεν είναι αποστατικοποίηση? Δεν κατάλαβα. Τα νησιά, στρατιωτικοποίηση των νησιών σημαίνει άμυνα στα νησιά με στρατό ξηράς, ναυτικό και αεροπορία. Από τη στιγμή που μέχρι πριν να ξεκινήσει το μορατόριο είχαμε πτήσεις ελληνικών αεροσκαφών στην περιοχή αυτών των νησιών και ασκήσεις με πυρά, συμμετείχαν στις ασκήσεις η αεροπορία, παρήχε εγγύς αεροπορική επιχείρηση στις ασκήσεις που γινόταν στα νησιά. Έχετε δει καμιά άσκηση να γίνεται όσο δεν πετάνε οι Τούρκοι? Προφανώς συμφωνήθηκε, δεν θα πετάτε εσείς και δεν θα πετάμε κι εμείς.
Αυτό δεν είναι αποστατικοποίηση? Μήπως έτσι ξεκίνησε η αποστατικοποίηση? Αν αποστερείς από την Ελλάδα το δικαίωμα να κάνει ασκήσεις με τα αεροπλάνα της στα νησιά, γιατί οι ασκήσεις είναι προετοιμασία για να τα υπερασπιστεί σε περίπτωση πολέμου. Το γεγονός ότι δεν γίνονται τώρα ασκήσεις, αυτό δεν είναι αποστατικοποίηση? Το γεγονός ότι δεν πηγαίνουν πλοία του πολεμικού ναυτικού, αυτό δεν είναι αποστατικοποίηση? Αλλά προσέξτε τώρα τη βόμβα. Ανακοίνωση του εκπροσώπου του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, σημερινή παρακαλώ, προσέξτε. Στη βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων, αλλά και στο γεγονός ότι η Τουρκία θα συνεχίσει να προστατεύει τα δικαιώματα και τα συμφέροντά της στο Αιγαίο, στην Ανατολική Μεσόγειο και στη γαλάζια πατρίδα, αναφέρθηκε ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Άμυνας της Τουρκίας, Ζεκί Ακτούρκ. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, μαζί με τον αγώνα κατά της τρομοκρατίας και την ασφάλεια των συνόρων μας, σε αυτόν τον αγώνα βοηθάει και η Ελλάδα κλείνοντας το, έτσι πιστεύουν. Λοιπόν, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, μαζί με τον αγώνα κατά της τρομοκρατίας, τουρκικές είναι οι λέξεις, έτσι, και την ασφάλεια των συνόρων μας, προστατεύουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα και στην πατρίδα των εθέρων, είπε ο κύριος εκπρόσωπος. Δηλαδή τι λέει? Υπάρχει μια κατάσταση τώρα, θετική ατζέντα και όλα αυτά, αλλά εμείς προστατεύουμε τα δικαιώματά μας στη γαλάζια πατρίδα, τώρα έχουμε και καινούριο φασούλι και πατρίδα των εθέρων, ό,τι είναι πάνω από τη γαλάζια πατρίδα δηλαδή. Τι γίνεται εδώ? Δηλαδή, συγγνώμη, η συζήτηση θα γίνει από τη γαλάζια πατρίδα και πέρα? Δηλαδή, τι θα πάρουν οι Τούρκοι πέραν της γαλάζιας πατρίδας? Τότε προς τι οι συζητήσεις? Προσέξτε τώρα. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο με αποφασιστικότητα συνεχίζουν να προστατεύουν τα συμφέροντα και τα δικαιώματά μας, αλλά και τα συμφέροντα και τα δικαιώματα της τουρκικής δημοκρατίας, της κατεχόμενα, να μην το πω. Η συνέχιση της θετικής ατζέντας που ξεκίνησε μετά τον μεγάλο καταστροφικό σεισμό στις 6 Φεβρουαρίου και το σιδηροδρομικό δυστύχημα στην Ελλάδα που συνέβη την ίδια περίοδο, η μη επιστροφή στις δραστηριότητες και τη ρητορική που αυξάνουν την ένταση κατά διαστήματα θα είναι προς το συμφέρον και των δύο χωρών. Μη επιστροφή στις δραστηριότητες και τη ρητορική, μόνον αυτοί τα έκαναν. Την προσεχή περίοδο ευχή μας είναι η συνέχιση της θετικής δυναμικής που έχουμε πετύχει στις διμερείς σχέσεις μας τους τελευταίους μήνες, η διατήρηση διάβλου διαλόγου και κάνοντας δίκαιη χρήση του πλούτου στην περιοχή, ο τουρκικός και ελληνικός λαός να ζει ειρηνικά με ευημερία και ασφάλεια. Το Αιγαίο να είναι θάλασσα φιλίας μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας. Κατέληξε ο Ζεκί Ακτούρκ. Εσείς πάρτε αυτήν τη δήλωση του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας και μπορείτε να φανταστείτε ποιο θα είναι το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθούν οι συζητήσεις μεταξύ του κυρίου Μητσοτάκη και του κυρίου Ερντογάν. Ο Ερντογάν δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτά που λέει το Υπουργείο Άμυνας. Τα έχουμε πει αυτά. Το Υπουργείο Άμυνας στην Τουρκία έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στη χάραξη της εθνικής στρατηγικής. Και η εθνική στρατηγική της Τουρκίας είναι γαλάζια πατρίδα και τώρα το καινούριο φασούλι που είπαμε. Και πατρίδα των εθέρων. Και ερωτώ, είπε ο Τούρκος προϋπόθεση για να συναντηθούμε, κλείστε το Λαύριο. Εμείς γιατί δεν είπαμε προϋπόθεση για να συναντηθούμε είναι ακυρώστε το κάζους μπέλι, ακυρώστε το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, ακυρώστε και το τουρκολιβικό μνημόνιο και αποσύρετε τα στρατεύματα κατοχής. Όταν κάθεσαι στο τραπέζι μετά από τέτοιες δηλώσεις, είναι σαν να το αποδέχεσαι. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε. Εμείς οφείλουμε να λέμε τη μια άποψη, ό,τι είπε ο Γεραπετρίτης, λέμε τι είπε και ο Τούρκος με τις αθλιότητες που εκτόξευσε η γαλάζια πατρίδα και θα περιμένουμε τι θα μάθουμε, διότι ακολουθούν και το άλλο κόλπο τώρα. Μαθαίνουμε από τους Τούρκους τι συζήτησαν. Τους δίνουν οι Τούρκοι δηλαδή, έτσι, για να κατοχυρώσουν αυτά που συζητήθηκαν. Τα αποκαλύπτουν. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.